μαζί σου, μες στη ζωή σου. Και στο πολύ καιρό το ανθρώπινο σώμα είναι κενών. Πρόσωπο χλωμών που στη νύχτα μεταλλάσσεται. Σαν το φιάολον επειδή για κανέναν νοιάζεται. Επεθύμησα την γειτονιά μου την παλιά. Περασμένα χρόνια που ήμασταν μωρά. Τα παλκούθια που ήμασταν μητσί. Και καθούμασταν από τη νύχτα ως το πρωί. Άνθρωποι που ελαλούσαν ότι πάντα δίπλα σου. Αλλά στο τέλος εμισήσασαι το δρόμο σου. Έφτιαλεξαν το δικό τους ρε, γιατί καλύτερος. Αλλά κάθε μέρα μαλώνουμε το εγώ τους. Νύχτες ασχήμες, χειμώνα στα σχολεία. Να λύουμε τζαμέ, να κάνουμε φαζαρία. Δρομιά, βγάλω την πας στα χαρτιά. Θέλω κόμενα δίπλα μου, για συντροφιά. Θέλω να βρω το δρόμο μου με το τετράδιο μου. Γιατί προς το παρόν έθελω το πλάνο μου. Η ζωή παίζει άσχημα παιχνίδια και άνθρωποι που ήταν μαζί σου τώρα στερμένα φύθια. Μέσα σε τούτη κοινωνία έμπαιζε εμπιστοσύνη. Κανένας να με σου γύρνει μες στο ποτήρι. Ο άνθρωπος είναι η χειρότερη λέρα. Γι' αυτό μεν εμπιστεύκεσαι κανένα. Άνοιξα τις αναμνήσεις μου και γέμωσε Νικόλα που μελάνει. Πολλά τα λάθη μες στο μονοπάτι. Αν τους πηγές που έγεμάτες ο σέι. Και άνθρωποι που έμεινασαν πίσω στο χτες. Είναι οι σιωπές που είχαν, γι' αυτόν έμεινα εκεί μέσα. Γιατί στο τέλος κανέναν άνθρωπον ενήφραν την καρδιά του ανοιχτή να κάτσει να τους μιλήσει. Και ήφραν τη σιωπή για να πάσει προς τη δύση. Ήταν η λύση να κλειστείς ένα δωμάτιο. Μελάνι πας στην κόλλα χωρίς να έχει έναν ωράριο. Γραψίματα με στίχους και παραγράφους με ήχους. Και κάποιοι εκφράζονται με γκράφιτι πάνω σε τείχους. Πάνω σε τείχους ρε, άτε.